Και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις, τις νιώτης το φως. Και όλοι να λένε ένα σοφός. Έτσι, γιατί δεν το σμινά. Πρέπει να πάει για καλό. Δεν σε θέλει. Κάνε ευκούλα. Ευκούλα. Έλα ρε αγόρι μας, έχει κουράσει σήμερα, άντε. Ατσά! Ανοίξτε τα φώτα, ανοίξτε τους προβολιές. Κουτουλουβουνού. Κοίτα, μια φωτογραφία φυσιολογική δεν μπορεί να βγει. Όπα, το φιλί, εκεί, εντάξει. Θέλω και φιλί στο λαγουδάκι. Γλωσσόφυλλο. Κοντά τα χέρια σου εκεί πέρα, έτσι. Όλα και όλα. Δεν σε φιλήσω. Είναι παγωτό, είναι πέτρα. Έσπασε το κερί που πήγαμε να το βάλουμε. Ναι, έσπασε το κερί θέλω να σου. Και εδώ τώρα πήραμε το μαχαίρι και κάναμε τέτοιο για να μπει το κερί. Έτσι μου κάνει πριν. Εγώ δεν έχω, έλα κι εγώ. Παιδιά, σπάει το χέρι σου. Γλώσσοφυλλό. Εντάξει. Παιδιά, πώς θα την κόψω. Πρέπει να ξεπαγώσει. Παιδιά, εγώ ξέρω τι λέω. Ένα κουταλάκι ο καθένας. Τι να πεις. Ξεστρώστε γιατί του έχω φέρει κι άλλα του παιδί. Βγάλτε το παιδί.